Χαίρετε. Ε, Σήμερα είναι ε, 17 Μαρτίου 2026. Ήθελα να κάνω ένα βίντεο γιατί άλλαξα λίγο το κανάλι. Ε, δεν έχω ετοιμαστεί καθόλου, δεν έχω έτοιμα τα λόγια μου, απλώς βγαίνουν αυθόρμητα. Έκανα άλλο ένα βίντεο στα ελληνικά πριν κάποια χρόνια. Δεν θυμάμαι, νομίζω τον Απρίλιο 2023. Ωραία. Ε, ναι, οπότε πριν από 3 χρόνια περίπου. Εδώ έχω φτάσει στα ελληνικά, μιλάω λίγο πολύ άπτεστα. Δεν είμαι συνηθισμένος να κάνω βίντεο. Θα πρέπει να χαλαρώσω λίγο. Επέλεξα το όνομα Πολυγλωσσία. Αυτό μου βγήκε. Ε, ναι. Και το κανάλι είναι στα ελληνικά. Δεν βάζω αγγλικά καθόλου. Δεν με ενδιαφέρει αυτό να το κάνω. Και ναι. Οπότε και κουράστηκα αρκετά γιατί για κάποιο λόγο αυτό το πράγμα είναι τόσο δύσκολο. Απλώς να βάλεις ένα όνομα. Ε, α, ναι, τέλος πάντων. Εμπνεύστηκα θα έλεγα. Είδα ένα άλλο κανάλι εδώ στο YouTube που μου έδειξε ένας φίλος που λέγεται Cheng Languages. Οπότε Cheng γλώσσες. Cheng είναι ένας Κινέζος. Ίσως να βάλω ένα σύνδεσμο προς το κανάλι του εδώ στο YouTube επίσης. Και ναι, προχωρώντας θα κάνω ή θα προσπαθώ τέλος πάντων να βγάζω κάθε τόσο ένα βίντεο όπου μιλάω ελληνικά ή κάποια άλλη γλώσσα που με ενδιαφέρει. Όχι πάνω στα αγγλικά, γιατί έλεος τώρα με τα αγγλικά πια. Πραγματικά, δηλαδή, κάποιος που είναι πολύγλωσσος λέει ξέρω αγγλικά. Καλά, ξέρεις αγγλικά. Τι να σου πω, μπράβο σου. Τα αγγλικά είναι βαρεμάρα, ρε παιδιά. Άποψή μου, βαρεμάρα τελείως. Ε, Εγώ τώρα μαθαίνω τα Ιαπωνικά και είναι πολύ ενδιαφέρουσα γλώσσα. Ε, Πέρσι μάθαινα τα Γαλλικά και προπέρσι, προς το τέλος του έτους. Ε, οπότε, τι έχουμε τώρα, 3 λεπτά είμαστε περίπου σχεδόν. Ναι, πολλά, γιατί δεν έχω έτοιμα τα λόγια και δεν έχω κάποιο θέμα για το οποίο ήθελα να μιλήσω. Απλώς έτσι χύμα, όπως κάνει λίγο ο τέτοιος ο Τσέγκ. Αυτός λέει ότι θα μάθει τα ελληνικά, δεν ξέρω. Δεν το έχω μιλήσει εγώ ποτέ. Ένας φίλος, βασικά είναι ο δάσκαλος του φίλου μου που μαθαίνει τα ρωσικά, τον έχει συναντήσει. Αυτός είναι λίγο πώς να το πω, ιδιότροπος. Ε, Μου φαίνεται ότι έχω δει τα βίντεο του ναι, βίντεο λέω, γιατί είναι ανόητο που δεν κλείνουμε τη λέξη. Τέλος πάντων. Ε, που ξεκινάει να μαθαίνει τα αραβικά. Και τι κάνει. Ε, βγε- Αυθόρμητα, απλώς ό,τι έχει μάθει από την πρώτη μέρα το λέει στο βίντεο. Ε, και συνεχίζει. Νομίζω κάθε μέρα απλώς δεν ασχολείται τόσο πολύ ίσως με τη γραμματική, απλώς πάει στο Hello Talk, είναι μια εφαρμογή κινητή. Νομίζω ότι δεν έχει σημασία όμως γιατί υπάρχει το BlueStacks που μπορεί να κατεβάσει κανείς αν θέλει και να χρησιμοποιήσει την εφαρμογή στον υπολογιστή του. Πάση περιπτώσει, αυτός πάει εκεί και τέτοιο. Μιλάει με κόσμο, δεν ξέρω. Ο Μιλάς στέλνει πολλά μηνύματα. Ίσως βρίσκει τότε, τώρα δεν ξέρω, για να δω. Ε, Πότε ξεκίνησε αυτό. Αυτά είναι αραβικά, αιγυπτιακά, ξέρω λίγα, αλλά μόνο από το language transfer αυτά που είχα μάθει πριν κάποια χρόνια. Και ναι, λόγω αυτού κατάλαβα κάποιες φράσεις που είπε. Ε, Ξεκινάει πριν από 3 έτη και στην πρώτη εβδομάδα έχει εδώ απλώς πετάει κάποιες φράσεις. Μετά στη δεύτερη εβδομάδα τι κάνει.
Έχει περισσότερη ροή. Λέει, απαντά σε ένα σχόλιο που ρωτάει στα αγγλικά, αλλά θα μεταφράσω κατευθείαν. Κάποιος ρωτάει ποιες πηγές χρησιμοποιείς για εκμάθηση γλωσσών. Αυτός λέει κυρίως απλά YouTube και Hello Talk. Οπότε, πού είναι η αφορμή αυτή. Ωραία, λοιπόν. Απλώς, απλώς μπαίνει στο τέτοιο, στο Hello Talk και μιλάει με κόσμο και αν αναρωτιέται ίσως, δεν ξέρω αν, μάλλον βλέπει βίντεο στο YouTube, δεν ξέρω πώς διαφορετικά να μάθεις πράγματα από το YouTube, δηλαδή. Αλλά εγώ είμαι λίγο πιο προσεκτικός νομίζω γιατί έμαθα τα ελληνικά κάπως αργά, σταδιακά, σιγά σιγά, με τον δικό μου τρόπο, μόνος μου πάλι. Πάντως, δηλαδή, γιατί αυτό κάνει και ο ίδιος, νομίζω ο Τσέν απλώς μαθαίνει μόνος του, αλλά με τεράστια ένταση που λέει στη τρίτη εβδομάδα πονάει το κεφάλι μου ή στη δεύτερη εβδομάδα. Αυτή την εβδομάδα λέει πονάει πολύ το κεφάλι μου, δεν μπορώ ή δεν μπορώ. Ναι, απλά έτσι. Και ότι και επίσης τα δάχτυλά του, γιατί άρχισε να γράφει. Και φαντάζομαι ότι με το τρόπο που μαθαίνει, σχεδόν δεν βλέπουμε καθόλου. Κάτι πάτησα νομίζω και διέκοψα το βίντεο και άρχισα να μιλάω λίγο μόνος μου γάμο το. Ε, Τέλος πάντων, γιατί τώρα διακόπηκε η ροή των σκέψεών μου, δεν θυμάμαι τι ακριβώς έλεγα. Μιλούσα για το Τσέν και τη μέθοδο του. Είναι χήμα βέβαια, απλά πάει, μαθαίνει. Δεν τον νοιάζει τόσο πολύ, δεν τον νοιάζουν τόσο πολύ λεπτομέρειες. Είπα πριν διακοπώ ε, ότι έχει πέσει σκοτάδι, αλλά για αυτό διότι άρχισα να βγάλω αυτό το βίντεο, γιατί ε, με απασχολούσαν κάποιες λεπτομέρειες με το κανάλι, πώς θα ονομάσω το κανάλι κτλ. Αυτό το παθαίνει ο καθένας νομίζω που προσπαθεί να ξεκινήσει λίγο ξανά, ε, να βάλει ένα όνομα. Δεν έχω φως γιατί αυτό το πράγμα εδώ η λάμπα χάλασε δυστυχώς και έβαλα καινούριο τέτοιο αυτό και χάλασε και αυτό. Αυτό μάλλον φαίνεται ότι έχει σπάσει. Βασικά δεν φαίνεται γιατί δεν έχει φως εδώ πέρα. Τέλος πάντων, χάλασε αυτό. Τίποτα, δεν έχει σημασία. Πρέπει να βγάζω αυτά τα βίντεο κατά τη διάρκεια της ημέρας, τουλάχιστον εδώ στη Σλοβακία που είμαι τώρα. Να πω και αυτό. Ε, ναι, αυτό. Θα βγάλω άλλο ένα βίντεο και θα μιλήσω για άλλα πράγματα, ίσως άλλη μέρα. Αλλά σήμερα αυτά. Τέλος. Ε, Πάω να μάθω περισσότερα Ιαπωνικά και ναι, έτσι ήθελα απλά να βγάλω αυτό το βίντεο. Ποιότητα θα είναι κάπως, αλλά τουλάχιστον θα βγει το βίντεο έτσι. Ωραία, τελειώνω εδώ. Χαίρετε, καλή συνέχεια, ξέρω εγώ, νύχτα, μέρα, καλό βράδυ. Πάμε.